Την καλησπέρα μου σε όλους από την όμορφη όπως πάντα Θεσσαλονίκη. Στην σημερινή εκπομπή θα σας πω με πολύ σοβαρά επιχείρηματα για ποιο λόγο δεν πιστεύω σε ρωμαϊκές μπουρδες και για ποιο λόγο πιστεύω ότι η Καινή Διαθήκη είναι καθαρά ρωμαϊκή εφεύρεση και ο κόσμος θα έπρεπε εν έτη 2025 να το είχε καταλάβει. Πριν ξεκινήσω αυτή την εκπομπή να σας πω ότι είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που πάρα πολλοί κόσμος έχει παρακολουθήσει μέχρι στιγμής την τελευταία εκπομπή του καναλιού Ταρτάρια. Το Hollywood έκανε πολύ καλή δουλειά πάντως. Οπωσδήποτε να την δείτε, είναι μια πάρα πολύ ωραία και ενημερωτική ταυτόχρονα εκπομπή. Τώρα, πάμε να σας πω για ποιον λόγο δεν μπορώ να πιστέψω σε ρωμαϊκές μπουρδες και η σημερινή εκπομπή, όσο και αν δεν το πιστεύετε, είναι ιδιαίτερα σοβαρή και έχει τεράστια βαρύτητα. Θα ήθελα να εστιάσουμε σε δύο μόνο γεγονότα τα οποία είναι τόσο πολύ σημαντικά που ο κόσμος δυστυχώς δεν τα έχει προσέξει. Γιατί? Πολύ πιθανόν από απροσεξία, πολύ πιθανόν επειδή κάποιοι διαβάζουν βιαστικά πολλές φορές την Καινή Διαθήκη και πολλές φορές βγάζουν λανθασμένα συμπεράσματα. Ακούστε όμως δύο δικά μου συμπεράσματα τα οποία θα σας πείσουν 100% ότι οι Ρωμαίοι ήταν αυτοί που έγραψαν την Καινή Διαθήκη. Να μην σας πω δύο, θα σας πω τρία συμπεράσματα. Πρώτο συμπέρασμα δικό μου. Πώς γίνεται οι γραμματείς, οι οποίοι έγραφαν, και σε αυτό δεν έχει απάντηση ουδής Έλληνας, ουδής χριστιανός, ουδής Ορθόδοξος, ουδής Καθολικός, με όσους έχω μιλήσει, όλοι μα όλοι κάθονται και απλά με χαζεύουν με ανοιχτό το στόμα. Πώς γίνεται λοιπόν? Πώς γίνεται? Οι γραμματείς, οι οποίοι υποτίθεται από το 33 και έπειτα μπορούσαν να γράψουν ένα σώρο πράγματα για τον Ιησού Χριστό, να μην έχουν γράψει απολύτως τίποτα. Οι λεγόμενοι γραμματείς και φαρισαίοι, όπως ξέρετε. Εδώ είναι που πρέπει να σταθεί όποιος ψάχνει την αλήθεια και είναι γνήσιος αναζητητής της αλήθειας, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η χρονική στιγμή. Δεν υπάρχει κανένας πόλεμος στην Ιουδαία, υπάρχει απόλυτη ειρήνη. Από το 30 μέχρι και το 60 ο Ιώσιπος δεν αναφέρει ότι γίνονται επαναστατικά κινήματα, κι όμως όλος τυχαίως δεν υπάρχει τίποτα απολύτως για τον Ιησού Χριστό που να το έχουν γράψει οι λεγόμενοι γραμματείς, τους οποίους υποτίθεται ο ίδιος ο Ιησούς κατηγορούσε ασταμάτητα ότι ερμηνεύουν συνεχώς τον νόμο, ότι είναι υποκριτές και δεν κάνουν τίποτα άλλο από το να ασχολούνται με τον Μωσαϊκό τον νόμο. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν, αφού είχε προκύψει αυτό το μεγάλο αγκάθι, το οποίο λέγεται Ιησούς Χριστός, υποτίθεται 29-33, γιατί δεν έκατσε κανένας απολύτως από τους γραμματείς, τους οποίους κατηγορούσε ο Ιησούς ότι συνεχώς γράφουν και ότι συνεχώς ερμηνεύουν? Γιατί λοιπόν δεν έκατσε κανένας από αυτούς τους ανθρώπους να γράψει 5 αράδες για τον υποτιθέμενο γιο μιας Μαρίας και ενός Ιωσήφ? Δεν υπάρχει τίποτα απολύτως πουθενά. Τίποτα. Άλλο στοιχείο, ούτε και οι Έλληνες εκείνης της εποχής που υπήρχε και η Δεκάπολης αναφέρουν κάτι. Πάμε τώρα, αυτό είναι το πρώτο μου συμπέρασμα, ότι οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι έπρεπε οπωσδήποτε να είχαν γράψει κάτι και δεν έχουν γράψει απολύτως τίποτα εκείνη την εποχή. Όσα έχουμε για τον Ιησού από τους Ιουδαίους είναι από το Ταλμούδ, το οποίο όμως γράφτηκε, ξαναγράφτηκε, ξανακάηκε και ξανακάφτηκε αιώνες αργότερα. Γιατί η Ρωμαϊκή Εκκλησία προφανώς δεν ήθελε να υπάρχουν οι εβραϊκές αναφορές για τον Ιησού, τον οποιονδήποτε Ιησού. Γιατί αν διαβάσετε το Ταλμούδ λέει άλλα πράγματα μέσα για τον Ιησού. Καμία σχέση με αυτά που μας σερβίρει η Καινή Διαθήκη,
η οποία επαναλαμβάνω είναι φιλορωμαϊκή προπαγάνδα. Ωραία μέχρι εδώ. Άρα το πρώτο μου συμπέρασμα είναι ίσως και το πιο σημαντικό. Ότι δηλαδή εκείνη την εποχή δεν υπάρχει τίποτα από τους γραμματείς. Και φυσικά από τους Έλληνες της Δεκαπόλεως. Το δεύτερο όμως συμπέρασμα είναι εξίσου δυνατό με το πρώτο και ίσως είναι και πιο δυνατό. Μέχρι το 60-70 δεν έχουμε τίποτα καταγεγραμμένο για τον οποιονδήποτε Ιησού Χριστό. Παρά μόνο υποτίθεται ότι ο Παύλος είχε γράψει κάποιες επιστολές. Βέβαια, οι αρχαιότερες επιστολές που σώζονται είναι μετά τον 4ο αιώνα. Άρα μπορεί να έχουν πλαστογραφηθεί. Έτσι, το έχουμε αυτό. Επαναλαμβάνω. Το αρχαιότερο σωζόμενο απόσπασμα από επιστολή είναι από τον 3ο και τον 4ο αιώνα, ότι υποτίθεται έγραψε ο Παύλος το 55-60. Άρα πρέπει να είμαστε δύσπιστοι. Και εδώ ακριβώς είναι η πληροφορία της ημέρας. Ότι δηλαδή τι? Προσέξτε. Δεν υπάρχει τίποτα απολύτως, και το εννοώ πολύ σοβαρά, για κανέναν Ιησού Χριστό μέχρι περίπου την Ιουδαϊκή εξέγερση. Τίποτα. Τίποτα. Δεν σας κάνει εντύπωση? Τίποτα. Μέχρι το 65 δεν υπάρχει τίποτα. Και ξαφνικά, μόλις ο Βεσπασιανός και ο Τίτος καταλαμβάνουν τα Ιεροσόλυμα, τα ισοπεδώνουν και μεταφέρουν από την Ιουδαία και την Ιερουσαλήμ στην Ρώμη φυλακισμένους πολλούς από τους Εβραίους προύχοντες, ξαφνικά εδώ είμαστε. Ξαφνικά γεννιέται το κίνημα, έστω και υπογείως, του χριστιανισμού. Και λες τώρα, όπα, γιατί πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση σε αυτήν την χρονική στιγμή. Μέχρι το 60, θα σας βάλω εγώ, είναι 27 ολόκληρα χρόνια από την υποτιθέμενη σταύρωση του Ιησού Χριστού, όπου δεν υπάρχει καταγεγραμμένο απολύτως τίποτα για τον Χριστό. Δηλαδή από το 33 μέχρι το 60 τουλάχιστον δεν υπάρχει τίποτα. Όπως δεν υπάρχει τίποτα και μέχρι το 70, όπου τελειώνει ο πόλεμος της Ιουδαίας. Άρα είναι 37 χρόνια στο σύνολο. Υπάρχει απόλυτο κενό. 37 χρόνια έχει πεθάνει ο Χριστός, έχει σταυρωθεί, έχει αναστηθεί, και όμως δεν υπάρχει στον πλανήτη πάνω ούτε μισός χριστιανός. Θα το επαναλάβω αυτό το επιχείρημα για ακόμα μία φορά για να καταλάβετε τη ματαιότητα της χριστιανικής πίστης και της Ορθοδοξίας, που κάποιοι θέλουν να μας πείσουν ότι είναι θεόπεμπτη και ότι σώνει και καλά ο Θεός έβγαλε πένα και έγραψε. Επαναλαμβάνω ότι από το 33 που υποτίθεται ότι σταυρώθηκε και αναστήθηκε ο Χριστός, μέχρι και το 70 που έγινε η κατάληψη της Ιερουσαλήμ από τον Τίτο και η ισοπαίδωσή της, δεν υπήρχε και δεν έζησε ούτε μισός χριστιανός ο οποίος να έγραψε έστω και μισή αράδα για τον Ιησού Χριστό. Αυτή είναι για μένα προσωπικά η μεγαλύτερη τάπα, η μεγαλύτερη φάπα, το μεγαλύτερο χαστούκι και η μεγαλύτερη απόδειξη ότι όλα αυτά τα όμορφα τα παραμυθάκια που βλέπετε εδώ πίσω μου με τους σταυρούς και όλα αυτά είναι καθαρά, και έρχομαι σε λιγάκι στο σημείο αυτό, ρωμαϊκή προπαγάνδα. Γιατί η χρονική στιγμή είναι που μετράει. Επαναλαμβάνω, η χρονική στιγμή είναι που μετράει. Μέχρι δηλαδή να πατήσουν πόδι οι Ρωμαίοι στα Ιεροσόλυμα και να τα ισοπεδώσουν, κανένας πάνω στον πλανήτη δεν ξέρει
τίποτα απολύτως για κάποιον Ιησού Χριστό. Κανένας. Όταν λέμε κανένας, κανένας. 0. Οπότε έρχονται μερικοί και μου λένε ποιος είναι αυτός ο Βεσπασιανός και ποιος είναι αυτός ο Τίτος που μου τους έχει θεοποιήσει, όχι εγώ, οι Ρωμαίοι τους θεοποίησαν και η Εκκλησία, η πρώτη Εκκλησία. Προσέξτε με λίγο, η πρώτη Εκκλησία. Όχι αυτή που έχουμε σήμερα του Πάπα, η Ρωμαϊκή, καμία σχέση. Η πρώτη Εκκλησία, η οποία πρώτη Εκκλησία, να ξέρετε, δεν είχε καμία σχέση με αυτά που μας λένε τώρα. Άρα αυτός ο οποίος ψάχνει και αυτός ο οποίος αναζητά έχει στο νου του συνεχώς ένα πράγμα. Ειδικά ο ιστορικός και ο θεολόγος. Από το παράθυρο 33 μετά Χριστόν μέχρι και 70 μετά Χριστόν υπάρχει ένα ολοκληρωτικό κενό 37 ετών παρά τις μπουρδολογίες που λένε μερικοί ότι ο Απόστολος Παύλος είχε γράψει σώνει και καλά τις επιστολές του γύρω στο 55 με 60. Εντάξει, γιατί εκεί τις έχουν, προσέξτε με λίγο, τοποθετήσει ιστορικά οι Ρωμαίοι. Όπως έχουν τοποθετήσει ιστορικά οι Ρωμαίοι τον Ιησού. Τοποθετήσανε. Δείτε λίγο την μεγάλη έμφαση. Τοποθετήσανε ιστορικά τον Παύλο ότι έγραψε το 55-60. Τοποθετήσανε οι Ρωμαίοι στη συνέχεια τον Ιησού ότι έδρασε στο 29-33. Αλλά ιστορική αναφορά και απόδειξη από τον Ιώσυπο, από τον Φίλωνα της Αλεξάνδρειας, από τον Διοσκουρίδη, ο οποίος πήρε μέρος στον πόλεμο αυτόν, ο Έλληνας, ο γιατρός, ο Διοσκουρίδης, δεν υπάρχει ούτε μία ότι εκείνη την εποχή είχε δράσει κάποιος Ιησούς και το καθεξής. Τι γίνεται λοιπόν από το 33 μέχρι και το 70? Γιατί υπάρχει αυτό το κενό? Γιατί υπάρχει αυτό το χάσμα? Γιατί κανείς δεν έχει γράψει τίποτα? Γιατί? Η απάντηση είναι πάρα πολύ απλή. Όλο το νόημα του χριστιανισμού, δώστε βάση μέχρι και οι ίδιοι χριστιανοί, αρχίζει μετά το 70 όταν πέφτουν τα Ιεροσόλυμα. Αν θέλετε να μάθετε την αλήθεια, συνεχίστε να ακολουθείτε αυτό το κανάλι και τον θετικό. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε όλοι μαζί να ανακαλύψουμε την ιστορική αλήθεια. Αλλιώς δεν υπάρχει περίπτωση. Καμία. Επαναλαμβάνω. Όλο το παιχνίδι παίζεται μετά το 70. Και δεν είναι τυχαίο. Ούτε μισό εκατοστό, ούτε μισό χιλιοστό Ευαγγελίου δεν έχει γραφτεί μέχρι την πτώση των Ιεροσολύμων. Γιατί? Γιατί δεν υπάρχει καταγεγραμμένο τίποτα μέχρι το 70? Απαντήστε μου στα σχόλια από κάτω. Γιατί ενώ υπάρχει παράθυρο ειρήνης περίπου, κάντε μια αφαίρεση, 66-33, 33 ετών, άλλο κόλπο, 0, 33, 66, το έχουμε όλοι, 0, έτος γέννησης του Χριστού υποτίθεται, 33, σταύρωση του Ιησού, 66, πόλεμος της Ιουδαίας. Τι κάνει η νιάνιο στα κεραμίδια? Πόσο περισσότερο απόδειξη από αυτό? Θα το ξαναπώ άλλη μια φορά. Είμαι σίγουρος ότι καίγω την κέφαλη τώρα. Έτσι, είμαι σίγουρος ότι κάποιοι πατάνε dislike και καίγει τον κεφαλό σου και σου λέει τι λέει τώρα αυτός. 0 υποτιθέμενη γέννηση του Ιησού Χριστού, 33 σταύρωση Ιησού Χριστού, 66
Πόλεμος της Ιουδαίας. Έναρξη του πολέμου της Ιουδαίας. Τι έχουμε εδώ? 0,33, 33, 66. 33, 33, 33, 33, 33. Αν δεν ξέρετε ποιοι είναι οι μασόνοι και ποιο είναι το αγαπημένο τους νούμερο, αυτό είναι δικό σας πρόβλημα. Χωρίς φυσικά να λέω ότι κρύβονται οι μασόνοι από πίσω. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Ίσα ίσα. Το έχω πει πολλές φορές ότι είναι ρωμαϊκή εφεύρεση. Αλλά είναι εντυπωσιακό ότι αυτοί που το έπλασαν αυτό το αφήγημα έχουν βασιστεί στο 33. 33, 33, 33. Εντυπωσιακό. Ωραία. Αφού λοιπόν τα πάντα περιστρέφονται γύρω από το έτος 70, όσοι από σας ψάχνετε την αλήθεια, θα έπρεπε να ξέρετε ότι κάπου εκεί πρέπει να βρίσκεται η αλήθεια. Μετά το 70 και περίπου μέχρι το 90. Σωστά μέχρι εδώ. Αφού ψάχνουμε πίσω στο παρελθόν και δεν βρίσκουμε τίποτα. Δεν υπάρχει καταγεγραμμένο τίποτα. Ούτε το 40, ούτε το 50, ούτε το 60. Τίποτα. Ωραία. Αφού λοιπόν έχουμε ολοκληρώσει την αναζήτησή μας και λέμε ότι wow, εκεί δεν παίζει τίποτα, πρέπει να βρούμε πού παίζει κάτι. Πού παίζει κάτι τελικά. Σε ποια ημερομηνία. Και η μαγική ημερομηνία είναι μετά την πόρθηση του φρουρίου στη Μασάδα το 73, που πέφτουν και οι τελευταίοι Ιουδαίοι πολεμιστές. Άρα το παράθυράκι μας είναι μικρό πλέον. 73 με 90. Κάπου εκεί μέσα. Ωραία. 73 με 90. 73 με 90. Να γράφανε μόνοι τους οι Ιουδαίοι ενώ έχουν κατατροποθεί, λίγο δύσκολο. Ναι, μεν τους έχουν διασκορπίσει οι Ρωμαίοι, υποτίθεται, αν και γι' αυτό υπάρχει ακόμα αμφιβολία. Υποτίθεται τους έχουν σκορπίσει σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του κόσμου και ότι έχουν έρθει σε επαφή με τους Έλληνες, τους έτσι και ούτω καθεξής, και έχουν πολλά προβλήματα με τους παγανιστές. Η μαγική όμως ημερομηνία συγγραφής είναι ανάμεσα στο 70 και το 90. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμα το οποίο είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό και γελάω, γιατί τελικά πρέπει να είσαι έξυπνος για να βγάζεις συμπεράσματα. Ακούστε προσεκτικά. Από ό,τι φαίνεται, ο Μάρκος, ο οποίος είναι, υποτίθεται, ο πρώτος που έγραψε, έτσι, το πρώτο Ευαγγέλιο, φαίνεται να έχει κάνει χρήση, και ενδεχομένως και ο Ματθαίος, όχι ενδεχομένως, σίγουρο είναι, των στοιχείων που αναφέρει ο Ιώσιππος. Των στοιχείων, των ονομάτων, της γεωγραφίας, των τοποθεσιών, των ατόμων που έλαβαν μέρος σε διάφορα ιστορικά γεγονότα. Μάλιστα. Εδώ είναι που μικραίνει ακόμα περισσότερο, εντάξει, ακόμα περισσότερο η πιθανότητα να έχει γραφτεί η Καινή Διαθήκη από χριστιανό. Γιατί? Προσέξτε το γιατί. Γράφει ο Ιώσιππος πρώτα την ιστορία του Ιουδαϊκού πολέμου, παίρνει άδεια για να το κάνει αυτό από τον Τίτο, παίρνει άδεια, δεν μπορεί να το κάνει έτσι μόνος του αυθαίρετα, είναι πλέον αυλικός του θεωρείται, και μαγικά
Και τυχαία και όλος τυχαίως και απίστευτα, μετά από μόλις λίγα χρόνια αρχίζουν και εμφανίζονται τα πρώτα Ευαγγέλια και οι πρώτοι χριστιανοί. Αφού, έχει σημασία, αφού έγραψε και εξέδωσε τα βιβλία του ο Ιώσιπος, Ιουδαϊκή Αρχαιολογία και Πόλεμοι της Ιουδαίας. Πρόβλημα, Τι λες, πρόβλημα? Πρόβλημα, μεγάλο πρόβλημα. Ξέρεις φίλε μου γιατί? Γιατί ο Ιώσιπος φέρεται να ταυτίζεται με τον Σαούλ Παύλο. Και φτάνουμε στην μεγαλύτερη αποκάλυψη που έχει γίνει ποτέ ever για τον χριστιανισμό. Από αυτό εδώ το κανάλι. Πάντα. Ο ίδιος που έγραψε την ιστορία του Ιουδαϊκού πολέμου, ο Ιώσιπος, φέρεται, επαναλαμβάνω, να είναι ο Σαούλ, ο Παύλος. Δείτε τώρα τι μπέρδεμα έχουν κάνει, αλλά θα σας το ξεμπερδέψω πανεύκολα. Εκδίδει ο Ιώσιπος τα δύο βιβλία του, εμφανίζεται η Καινή Διαθήκη. Εκδίδει ο Ιώσιπος τα δύο βιβλία του, εμφανίζεται από το πουθενά ο Παύλος από την Ταρσό, ο Σαούλ, ο οποίος μέχρι εκείνη την εποχή δεν έχει εμφανιστεί πουθενά. Πάλι το ίδιο σκηνικό και με τον Παύλο. Δείτε λίγο. Πρέπει να επιμείνουμε σε αυτό, πρέπει να επιμείνετε και εσείς σε αυτό, να κάνετε like, να κοινοποιήσετε. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό ο κόσμος να εστιάσει σε αυτό το συγκεκριμένο λεπτό. Εμφανίζεται το έργο του Ιώσιπου που μιλάει για την εβραϊκή θρησκεία και για τον Ιουδαϊκό πόλεμο. Ταυτόχρονα, πώς γίνεται αυτό? Παράλληλη συγγραφή έκαναν? Εμφανίζεται αποσπασματικά προφανώς και έτσι θα λέγαμε ενδεικτικά η Καινή Διαθήκη. Στα καπάκια αρχίζουν και εμφανίζονται διάφορες επιστολές του Παύλου, ο οποίος Παύλος, επαναλαμβάνω, είναι ο Ιώσιπος. Σας έχω πει, σας φιλάω εκπομπή για το μέλλον με τις ομοιότητες του Παύλου και του Ιώσιπου. Δεν είναι τρομερό ότι έχουμε τον Ιησού Χριστό, ο οποίος είναι δηλαδή έχει αντιστοιχηθεί με τον Τίτο, και έχουμε και τον Ιώσιπο, ο οποίος έχει αντιστοιχηθεί ιστορικά με τον Παύλο. Απίστευτο. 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 Όσοι από εσάς καταφέρετε να συλλάβετε αυτά που λέω τώρα, έχετε λύσει το ένιγμα του χριστιανισμού. Τι δεν καταλαβαίνετε? Όσοι από εσάς καταλάβετε τώρα, ούτε σε άλλα μου βίντεο ούτε ποτέ, τώρα, αν συγκεντρωθείτε τώρα σε αυτά που λέω και τα κατανοήσετε και τα καταλάβετε, έχετε πιάσει όλο το νόημα και το φάσμα του χριστιανισμού. Και επειδή είναι τόσο σημαντικά, θα κάνω ακόμα μια ανακεφαλαίωση, θα σας τα πω ακόμα μια φορά για να τα εμπεδώσετε καλύτερα, ώστε αύριο, αν σας ρωτήσουνε, εντάξει, οι φίλοι και γνωστοί και οι συγγενείς σας, να μπορέσετε να τους το απαντήσετε. Ακούστε λοιπόν ξανά σε ανακεφαλαίωση τι σας μετέφερα πριν από λίγο, που ενδεχομένως να σας έχει κάψει τα κύτταρα και να μην το έχετε καταλάβει ακόμα καν. Ταυτόχρονα με την Καινή Διαθήκη που μιλάει για τον Ιησού Χριστό, βγαίνουν τα βιβλία για τον Τίτο και τους πολέμους της Ιουδαίας. Και ταυτόχρονα, είναι φοβερό αυτό,
Η Αποκάλυψη είναι φοβερή. Ταυτόχρονα με τα όσα λέει ο Ιώσυπος για τον εαυτό του, ότι έχει ζήσει, ότι έχει κάνει, ότι έχει περάσει, εμφανίζεται ο Παύλος, οι επιστολές και όσα υποτίθεται έζησε και πέρασε για να κάνει το κήρυγμα ενός μεταφυσικού για μένα Ιησού Χριστού. Καθίστε και σκεφτείτε με λογική και με ψυχραιμία. Είναι δυνατόν όλος τυχαίως ταυτόχρονα να εμφανίστηκαν η Ιουδαϊκή αρχαιολογία που μιλάει ουσιαστικά για την Ιουδαϊκή θρησκεία, οι πόλεμοι της Ιουδαίας του Ιώσιπου, η Καινή Διαθήκη, οι επιστολές του Παύλου, η πράξη των Αποστόλων. Προσέξτε, όλα εμφανίζονται ταυτόχρονα, συντονισμένα και ταυτόχρονα. Πείτε μου εσείς πόσες πιθανότητες θα δίνατε να είναι κάτι τέτοιο εντελώς μα εντελώς τυχαίο. Τη στιγμή που, επαναλαμβάνω, ο συγγραφέας, γιατί συγγραφέας είναι, της Καινής Διαθήκης, έχει απλώσει το χεράκι του στο έργο του Ιώσιπου και έχει δανειστεί ένα σωρό στοιχεία ιστορικά και γεωγραφικά και τοπονύμια και ονόματα ατόμων. Για κάστε, στάσου ένα λεπτό. Αν το έχει κάνει αυτό, σημαίνει ότι είχε πρόσβαση στα χειρόγραφα του Ιώσιπου. Σωστά. Εκείνη την εποχή ποιος θα μπορούσε να έχει πρόσβαση στα χειρόγραφα του Ιώσιπου? Ο Ιώσιπος. Ο Ιώσιπος. Εκείνη την εποχή ποιος θα μπορούσε να βρει ιστορικά και γεωγραφικά στοιχεία, πόσο μάλλον ένας Εβραίος, και να τα αγοράσει όλα αυτά ως χειρόγραφα από κάποιον? Θα έπρεπε να ήταν κάποιος πολύ πλούσιος. Μάλλον ο Ιώσιπος, ο ίδιος. Αφού ο ίδιος ήταν που τα έζησε όλα αυτά. Ήταν εκεί όταν συνέβαιναν όλα αυτά. Τρομερό. Τρομερό. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Είμαι σίγουρος ότι ακόμα και οι χριστιανοί που παρακολουθούν αυτήν την εκπομπή τώρα θα λένε ότι αυτό το τσακάλιο θετικός δεν παίζεται τελικά. Δεν παίζεται. Είμαι σίγουρος. Παρά το ότι με μισούν μερικοί και πατάνε dislike από το πρώτο λεπτό χωρίς να με ακούσουν. Δεν φτάνει δηλαδή που με έχει μπανάρει ο αλγόριθμος επειδή κάνω βίντεο για τον χριστιανισμό και βλέπετε δίνω το είναι μου. Κάνω μισή ώρα, μία ώρα εκπομπές και ας κάνουν 3.000 προβολές. Δεν με ενδιαφέρει. Δώστε όμως βάση ότι βγήκαν ταυτόχρονα η Καινή Διαθήκη, η πράξη των Αποστόλων, οι επιστολές, η Ιουδαϊκή αρχαιολογία και οι πόλεμοι της Ιουδαίας. Ταυτόχρονα. Ταυτόχρονα για να βγήκαν σημαίνει ότι ένας ήταν τότε ο εκδοτικός οίκος. Και εκείνη την εποχή προφανώς βιβλία όπως τα σημερινά δεν υπήρχαν. Υπήρχαν χειρόγραφοι κώδικες οι οποίοι μεταφέρονταν φυσικά από στόμα σε στόμα και φρόντιζαν οι ιεροκήρυκες να βγαίνουν, ας πούμε, στις πλατείες και να κηρύττουν. Αυτό συνέβαινε. Αυτό συνέβαινε.
Άρα τι έχουμε κάνει στη σημερινή εκπομπή? Έχουμε εντοπίσει την ρίζα του χριστιανισμού, την έχουμε βρει και την τραβάμε να βγει έξω. Την τραβάμε να βγει έξω από την γη για να μπορέσουμε να την παρατηρήσουμε με τα μάτια μας. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να το ισχυριστεί κανένα άλλο κανάλι σήμερα στην Ελλάδα. Το καταλαβαίνετε αυτό? Και είναι ντροπή που με πάνε κόντρα τόσο πολύ σε αυτήν τη χώρα. Είναι φοβερό. Αν το σκεφτεί κανείς αυτό το πράγμα, ότι από το 80 χοντρικά μέχρι το 100 έχουν γραφτεί τα πάντα από τον Ιώσυπο ουσιαστικά και τη συγγραφική του ομάδα, όπως π.χ. Επαφρόδιτος και ενδεχομένως κάποιοι άλλοι Ρωμαίοι και Ιουδαίοι, και ενδεχομένως, το έχω πει αυτό πολλές φορές, Έλληνες, διότι χρειάζονταν τα ελληνικά για να διαδώσουν την ρωμαϊκή προπαγάνδα τους οι Ρωμαίοι στον κόσμο που είχαν καταλάβει, έτσι. Αλλά δεν φτάνει, φίλε μου, να τα λέει μόνο ο Γιάννης, πρέπει και εσύ να πας έξω, να τα πεις έξω στον κόσμο. Δεν φτάνει μόνο ο θετικός να τα πει, πρέπει να κάνεις κοινοποίηση. WhatsApp, Viber, Messenger, Gmail, τι θέλεις. Τα πάντα. Πρέπει και εσύ να βοηθήσεις. Πρέπει να κάνεις like. Πρέπει να γράψεις από κάτω ένα σχόλιο. Ό,τι θέλεις. Αρκεί ο αλγόριθμος να πάρει μπρος και να ενεργοποιηθεί. Γράψε ένα μπράβο. Γράψε ένα από πού βλέπεις την εκπομπή. Γράψε ποιες εκπομπές του Γιάννη έχεις παρακολουθήσει. Αρκεί να με βοηθήσεις με τον αλγόριθμο. Εγώ δεν έχω πρόβλημα με το YouTube, ούτε με την κοινότητα του YouTube. Έχω πρόβλημα με τον αλγόριθμο αναφορικά με τι? Με το ότι κάνω εκπομπές που ενοχλούν και την woke agenda και τον σιωνισμό, και δηλαδή ήταν λογικό να με μπανάρουνε, αφού τα βάζω με τους πάντες. Με τους πάντες. Με τους πάντες. Εγώ το περίμενα. Λοιπόν, αυτά είχα να σας μεταφέρω για σήμερα. Συνεχίστε να βλέπετε και άλλα βίντεο για το χριστιανισμό στο κανάλι αυτό. Υπάρχουν εκατοντάδες βίντεο, κοντεύω τα 200 πλέον στο κανάλι αυτό. Το συμπέρασμα που έβγαλα με τους γραμματείς, οι οποίοι δεν έγραψαν τίποτα, νομίζω ότι το είχαν σκεφτεί και άλλοι άνθρωποι στην Ελλάδα, αλλά τι να σας κάνω που δεν έχετε θάρρος να βγείτε μερικοί να τα πείτε, ή κρύβεστε πίσω από βιβλία, είτε επώνυμα είτε ανώνυμα. Σημασία έχει ότι σαν Γιάννης έχω τρομερό παράπονο από τους Έλληνες. Με έχουν βοηθήσει ελάχιστοι από την Ελλάδα, το λέω αυτό συνεχώς. Με έχουν βοηθήσει και με έχουν στηρίξει πάρα πολλοί οι Έλληνες της Αμερικής, της Αυστραλίας και της Γερμανίας. Με έχουν βοηθήσει φυσικά πάρα πολύ και από την Κύπρο. Με στηρίζουν πάρα πολλοί συνδρομητές και από την Ελλάδα, όπως μπορούν και όσο μπορούν. Αλλά να ξέρετε ότι έχω πολύ μεγάλο παράπονο από τους Έλληνες, οι οποίοι δυστυχώς, αυτή είναι η αλήθεια, δεν έχουν τα κότσια να κοινοποιήσουν αυτές τις εκπομπές και να μιλήσουν για αυτές τις αλήθειες από στόμα σε στόμα. Αυτό. Γιατί υπάρχει κάποιος ο οποίος έχει εντοπίσει τα πάντα για τον χριστιανισμό και δυστυχώς αυτόν τον κάποιον τον πολεμάνε όλοι. Φανταστείτε τι κοινωνία θα φτιάχναμε αν δεν με πολεμούσανε όλοι. Φανταστείτε τι κοινωνία θα φτιάχναμε, τι οικονομία θα είχαμε, τι πολιτισμό θα είχαμε αν με στήριζαν οι Έλληνες όπως έπρεπε να με στηρίξουν. Γι' αυτό και πολλές φορές έχω πει ότι πολλές φορές όταν περπατάω στην Ελλάδα αισθάνομαι ότι οι Έλληνες δεν είναι εδώ. Και όταν φεύγω στο εξωτερικό, ειδικά στην Ιταλία, αισθάνομαι ότι εκεί είναι ο πολιτισμός των Ελλήνων. Εκεί είναι. Δυστυχώς. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και ποιοι? Οι Ρωμαίοι, οι Ιταλοί,
αυτοί που είναι οι εφευρέτες του χριστιανισμού κάποια στιγμή το γύρισαν. Απίστευτο, έτσι. Γιατί η αναγέννηση εκεί έγινε. Στη Δύση έγινε. Δεν έγινε στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα ακόμα πασχίζουμε να τη φέρουμε. Ακόμα. Κάτι γίνεται στην Αρκαδία, κάτω. Δεν ξέρω αν τα βλέπετε. Κάτι πάει να γίνει. Μακάρι να γίνει, και ήδη ξεκίνησαν οι κακές οι γλώσσες από διάφορους μητροπολίτες, έτσι, να κράζουν το εγχείρημα ότι αυτά είναι αναχρονιστικά και μας πηγαίνουν πίσω. Και είναι, πώς το είπε ένας τύπος, ότι λατρεύουν τους δαίμονες και τους θεούς των Ελλήνων. Για κάτσε καλά. Αν κάποιος ζει ακόμα στο παρελθόν, είσαι εσύ. Είσαι εσύ. Και σε έχω ξεμπροστιάσει. Με τη σημερινή ειδικά εκπομπή έχουν βγει τα πάντα στη φόρα, από ποιους έγινε, με ονόματα, επώνυμα, μέχρι και πότε έγινε. Πώς στήθηκε το πρώτο γνήσιο δίκτυο και πώς στη συνέχεια από τη Ρώμη εξαπλώθηκε σε Αλεξάνδρεια, σε Ιεροσόλυμα, σε Αντιόχεια, στην Καπαδοκία, στο Βυζάντιον που αργότερα έγινε Κωνσταντινούπολης, έτσι. Και στήθηκαν φυσικά εκεί πέρα Εικόνιο που άλλου. Στην Νίκαια, ωραία. Στήθηκαν εκεί σιγά σιγά αργότερα οι επισκοπές και άρχισε να παίρνει το πράγμα άλλη τροπή, και φυσικά εκεί που ήταν ένα απλό για τους Έλληνες, δεχόμαστε και άλλους θεούς εμείς, δεν έχουμε πρόβλημα να δεχτούμε και τον Ιησού Χριστό στη θρησκεία μας, γιατί όχι. Εκεί λοιπόν που οι Έλληνες, δεν θα βρίσω, δέχτηκαν με ανοιχτές αγκάλες τον Ιησού σας, ο Ιησούς σας μετά απέρριψε όλους τους Έλληνες θεούς, και εσείς θέλετε σήμερα εγώ να σας σέβομαι. Όχι φυσικά. Ούτε μέχρι το θάνατό μου δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό το πράγμα. Γιατί επαναλαμβάνω, δέχτηκαν οι Έλληνες, είπαν δεν υπάρχει πρόβλημα να αφήσουμε ακόμα μία θρησκεία, ακόμα έναν Θεό να λατρεύεται. Εμείς είμαστε ανοιχτοί σε όλους. Και εσείς μετά, αφού πήρατε κεφάλι και εξουσία, τι κάνατε? Όχι απλά μόνο γκρεμίσατε τους ναούς, όχι απλά αντιγράψατε όλους τους Έλληνες θεούς και τους προσαρμόσατε στην Νέα Θρησκεία, όχι απλά κάνατε Άγιο για κάθε όνομα. Άγιο για κάθε όνομα. Είναι φοβερό αυτό. Λες και η χάρις του Θεού είναι ανεξάντλητη και παράγει συνεχώς Αγίους. Έτσι. Τι άλλο κάνατε λοιπόν εσείς? Γκρεμίσατε τα ιερά, χτίσατε από πάνω, πήρατε όλες τις γεωμαγνητικές θέσεις, κλειδιά τελουρικών ρευμάτων, όπου υπάρχουν θεραπευτικές ενέργειες, και τις πήρατε και τις κάνατε αγιοποιημένες δικές σας, ότι είναι δικές σας, ενώ πρώτοι σε εκείνες τις ιερές περιοχές είχαν πάει οι παγανιστές, οι άξιοι παγανιστές προγονείς μου, Σόλιγγεν. Καληνύχτα σας, φίλοι μου χριστιανοί.